Εκεί. Τώρα μου πω, την έβαλα. Πού στον αφήσαμε μπίλε. Βάρα δυνατά μου. Λοιπόν, Αλέκο. Αλέκο. Έχουμε τώρα στη μέση τη μαύρη. Μαύρη κι άσπρη, βέβαια. Άσπρη, μαύρη τρύπα. Και να χτυπάει όλο την μπάλα με τέτοιο τρόπο να σηκώνει την άσπρη, να χτυπάει τη μαύρη να φύγει πίσω και να πέντε έσχο μέσα. Τη μέση μπάλα τώρα. Έτσι δεν βάλει για τύρο που είσαι τώρα, κοίταξε δεις. 11 ευρώ δουλειά, εντάξει είναι. Θα δει δουλειά. Πού σου γάμω το σπόρο σου γάμω. Εντάξει να φοράσει. Κοίταξε να δεις πως θα χάσουμε το. Τράβα το σπίτι και να μην βρεις την κέφαλα. Και ήθελα να μου πεις ρε παιδί, ότι σκίξε να πέσει κάτω. Αλέκο. Δεν πρέπει να Να πειράζει. μένει μπάλα ακριβώς μισή να... Πιο δίπλα θα είσαι. Μισή στην τρίβα, μισή να στέκεται. Δεν κοιτάς και να πέσει κάτω. Με σκόντα, ναι. Πολύ σαγής. Το πολύ μπορεί να μάθει να έρθει. Εκεί είσαι εδώ τώρα. Δεν φτάνει, ωραία. Γιατί ρε!